Ας πάμε τώρα στη Θεσσαλονίκη. Στην Θεσσαλονίκη και στον κύριο Γεώργιο Γεωργιάδη, κάτοικο Θεσσαλονίκης και πρόεδρο του Σωματείου Δράσης Νίκος Καπετανίδης και δημοσιογράφο της ΕΡΤ3. Τώρα εδώ τι ερώτηση να κάνω εγώ. Μπορείτε να ξεκινήσετε και να μας πείτε ό,τι θέλετε. Είναι μεγάλη χαρά ότι βρίσκομαι για μια ακόμα φορά στο Πολύκαστρο, σε ένα σύλλογο, σε μια πόλη, εδώ στην Εσχατιά της Ελλάδος, όπου οικογενειακά, με τα δύο μου παιδιά, τα οποία, βλέποντας χθες με τη γυναίκα μου τις φωτογραφίες από το Πολύκαστρο, ήταν μωρά και τώρα είναι μεγάλα παιδιά, τα οποία σήμερα ο ένας δουλεύει και η μεγάλη κόρη μου είναι στο Πανεπιστήμιο. Θυμηθήκαμε δηλαδή στιγμές με τον Γιάννη Παπαδόπουλο, με τη σύζυγό του, τη Μαρία, με όλα τα διοικητικά συμβούλια, τα παλιά που είδα και τα σημερινά και τους νεολαίους. Είδα έναν νεολαίο ο οποίος σήμερα γυρνάει σε όλο τον κόσμο, τον Αμανατίδη. Είδα παιδιά τα οποία τα βρήκα πολύ μικρά και σήμερα είναι οικογενειάρχες. Κάνω αυτή την εισαγωγή για να μιλήσω για τον Γιάννη, διότι εδώ, σε αυτή την Εσχατιά, όπως προείπα, ξεκινήσαμε μια μεγάλη προσπάθεια, γνωρίζοντας ο ένας τον άλλον, άγνωστοι μεταξύ μας, να συνδέσουμε την ιστορική εθνική μνήμη με την αγαπητική φιλία, τη συνεργασία, αλλά και την στήριξη της τοπικής κοινωνίας, η οποία τόσο ανάγκη είχε και έχει και θα έχει, πολύ περισσότερο και στο μέλλον, από ανάδειξη των τοπικών προβλημάτων, αλλά κυρίως από αυτό που θα λέγαμε εθνική και κοινωνική συνοχή. Έκανα αυτή την αναγκαία εισαγωγή για να εκφράσω με αυτόν τον τρόπο τα συναισθήματά μου που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Διότι τα συναισθήματά μου ανάμεσά σας συνδέονται με τα παιδιά μου και την οικογένειά μου που έπαιζαν εδώ, στα αυγοζουγκρίσματα, στα πανηγύρια, στις μεγάλες εκδηλώσεις. Σήμερα θυμήθηκα, μου το θύμισαν μάλλον οι αδερφοί Έλληνες από την Κύπρο, ότι έτυχε εγώ να ήμουν ο παρουσιαστής της αδελφοποίησης που έγινε μόλις πριν από 23 χρόνια, το 2003, και αντιλήφθηκα ότι πραγματικά αυτό που λέμε ότι ο χρόνος κυλάει σαν νεράκι, πόσο τρομακτικό είναι. Πέρασαν 23 χρόνια και εγώ δεν το είχα συνειδητοποιήσει. Με τα αδέρφια τους Κυπρίους εδώ από την Αραδίπου, τους οποίους καλωσορίζω κι εγώ. Αρχή άνδρα δείκνυση έλεγαν οι αρχαίοι πρόγονοι ημών, που σημαίνει σε απλά νέα ελληνικά ότι το πολιτικό ένδυμα της εξουσίας αποκαλύπτει το πραγματικό χαρακτήρα του ανδρός. Όταν δηλαδή κάποιος παίρνει εξουσία, εμφανίζεται, έλεγαν οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, ο πραγματικός του χαρακτήρας. Στην περίπτωση του τιμόμενου προσώπου, και βεβαίως ήθιστε, και έτσι είναι, όταν μιλάμε για ζώντες, τους οποίους τιμούμε, ή για τεθνεώτες, τους οποίους τιμούμε εκ των υστέρων μετά θάνατον, να υπάρχει μια υπερβολή. Αυτό είναι σαφές και νομίζω είναι κατανοητό. Εάν πω ότι σήμερα δεν υπερβάλλω, ίσως κάποιοι με πιστέψουν, ίσως κάποιοι δεν με πιστέψουν. Όμως επειδή εγώ πάντοτε έμαθα να μιλώ ευθέως, πρέπει να σας πω ότι αυτή η αρχαία ρίση για τον Γιάννη Παπαδόπουλο έχει μέσα της το σπέρμα της αντινομίας. Δηλαδή, ο αρχαίος που το είπε με μια αρνητική φορά, ότι οι δημαγωγοί και οι δημοκόποι, οι οποίοι έπαιρναν την εξουσία, μετά έδειχναν τον πραγματικό τους εαυτό. Στο Γιάννη Παπαδόπουλο όμως, στις σχέσεις του που είχε με το τοπικό σύστημα εξουσίας, είτε ήταν ο σύλλογος, είτε ο δήμος, είτε ακόμα και ο συνδικαλισμός στο σχολείο με τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις των δασκάλων, είτε οπουδήποτε αναμίχτηκε, δεν αποκάλυψε έναν άνθρωπο διαφορετικό, διότι δεν είχε τίποτα να κρύψει και δεν είχε τίποτα να βγάλει από μια μάσκα. Ήταν αληθινός και πραγματικός. Να πάρουμε το Ποντιακό Σύλλογο. Το Γιάννη εγώ δεν το γνώρισα πρόεδρο στο Ποντιακό Σύλλογο. Γνωριστήκαμε πριν γίνει πρόεδρος στο Ποντιακό Σύλλογο, αν το θυμάται ο Γιάννης, σε πολύ προηγούμενη περίοδο. Ήταν απλό μέλος του Συλλόγου και απλό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Όταν όμως έγινε πρόεδρος στο Σύλλογο, εφάρμοσε
στη ζώσα πραγματικότητα, στη δραστηριότητά του, την αρχή της συλλογικότητας, της δημοκρατικής απόφασης και της σωστής λειτουργίας. Ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο λειτουργούσε με τον ίδιο επικεφαλής, αλλά με ισοτιμία, με αλληλεγγύη και προφανή συλλογικότητα, όπως και είπα. Αυτό μπόρεσα να το εξειδικεύσω περισσότερο την περίοδο που γνωριστήκαμε καλύτερα μέσα στα όρια της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, όπως ακούσατε και από τον προαλήσαντα φίλο τον Λεόντιο. Ήμασταν το πρώτο Διοικητικό Συμβούλιο του Περιφερειακού Συμβουλίου Κεντρικής Μακεδονίας Θεσσαλίας, ενός νέου θεσμού, παντελώς νέου, τάμπουλα ράζα, γράφαμε πάνω σε λευκό χαρτί, στην Ένωση Ποντίων Πιερίας, εκεί στην πατρίδα μου, όπου μας εξέλεξαν πρόεδρο εμένα, εγώ τότε 34, ο Γιάννης λίγο μεγαλύτερος από μένα, αλλά το διαδικό αυτό σύστημα Προέδρου Γενικού Γραμματέα με το υπόλοιπο Διοικητικό Συμβούλιο επιβεβαίωσε αυτά που ήξερα για τον Γιάννη, ότι ως μέλος του Ποντιακού Συλλόγου Πολυκάστρου, ως Προέδρου του Πολυκάστρου και μετά ως Γενικού Γραμματέα του Περιφερειακού Συμβουλίου, που ήταν ανώτερο όργανο, η δημοκρατική ευαισθησία του Γιάννη Παπαδόπουλου ήταν παρούσα και δεν ήταν ένα διακύβευμα προεκλογικής ισχύως μόνο. Ήταν μια ζώσα, δυνατή φωνή μέσα του, να είναι πάντοτε δημοκρατικός, πάντοτε να λειτουργεί με ισοτιμία, ισοπολιτεία και με αλληλεγγύη με τους συναδέλφους του μέσα σε ένα διοικητικό συμβούλιο, πόσο μάλιστα όταν αυτό αφορούσε νέους. Διότι το ζήτημα στα ποντιακά και εν γέννη πολιτιστικά σωματεία είναι η ανανέωσή τους με προσωπικό, με ανθρώπους οι οποίοι έρχονται από την νεολαία, από τα χορευτικά τμήματα κυρίως και από τα υπόλοιπα πολιτιστικά τμήματα. Ειδικά εδώ στην Εσκατιά, που ο κόσμος φεύγει, δυστυχώς, όχι μόνο εκτός νομού ή σε άλλη περιφέρεια, φεύγει και εκτός Ελλάδος, το να εμπιστευτεί κάποιος την νεολαία είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ίσως είναι και ένα κίνητρο για τα παιδιά, αν μπορούν να μείνουν και να λειτουργήσουν σε ένα μετερίζει που αφορά τον πολιτισμό. Άρα λοιπόν, η δημοκρατική λειτουργία του Γιάννη Παπαδόπουλου φάνηκε τόσο στο Σύλλογο, τόσο στο Δήμο, που ήταν πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, και στη δουλειά του, μην την ξεχνάμε, δάσκαλος ο Γιάννης, με την σύζυγό του τη Μαρία, ένα ζευγάρι δασκάλων, αλλά και στην γέννη κοινωνική του συμπεριφορά. Εν προκειμένου, αυτός που σας μιλάει αυτή τη στιγμή, τύχανε και τυχάνει να έχει έναν εκρηκτικό χαρακτήρα, πολλές φορές συγκρουσιακό. Ήταν ο μοναδικός άνθρωπος ο Γιάννης Παπαδόπουλος, και το λέω και εγώ πρώτη φορά έτσι εξομολογητικά, αφού κάνουμε όλοι εξομολογίες τώρα εδώ πέρα, από τον απόλυτο σεβασμό που είχα στο πρόσωπό του, πάρα πολλές φορές ο Γιάννης με μια ματιά μου κατέβαζε τη θερμοκρασία, κατευθείαν. Και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ, διότι πάρα πολλές περιπτώσεις που θα μπορούσαμε να πούμε ότι θα είχαν κακή εξέλιξη, προλάβαινε ο Γιάννης να, κατεβάζοντας τη δική μου θερμοκρασία, να έχουμε πολύ καλύτερη εξέλιξη, και αυτό το οφείλω και το εκτιμώ και θέλω να το πω σήμερα, μια που είναι η μέρα που τον τιμά ο τόπος του, μια που, όπως λέει και η παροιμία, ουδής προφήτης στον τόπο του, αλλά είναι άξιοι οι σημερινοί, οι οποίοι πήραν την ιδέα να τον τιμήσουν σήμερα, γερό, δυνατό, ευσταλή, όρθιο, όπως πρέπει σε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι και θα είναι ένα πρότυπο δημοκρατικής κοινωνικής συμπεριφοράς στον περίγυρό του, αλλά και πρέπει να σας πω και κάτι άλλο, ότι το Πολύκαστρο ακούστηκε πανελλαδικά και διεθνώς, δεν βάζω στη λέξη διεθνώς στην Κύπρο γιατί είμαστε ένα έθνος, ενώ ευρύτερα στο εξωτερικό, διότι ξέραν όλοι και στην Ομογένεια και γενικά ότι το Πολύκαστρο έχει έναν ακμαίο ποντιακό σύλλογο, όπου ο πρόεδρος είναι ο Γιάννης Παπαδόπουλος. Άρα λοιπόν αυτό το μήνυμα είναι και για τους άρχοντες νυν, πριν και επόμενους της τοπικής αυτοδιοίκησης, ότι η αυτοδιοίκηση έχει πάρα πολλά να κερδίσει από ανθρώπους σαν τον Γιάννη Παπαδόπουλο, μακάρι να υπάρχουν πρότυπα και στο μέλλον, διότι είναι οι άνθρωποι της ανιδιοτέλειας, της προσφοράς, της ανεξικακίας, του διαλόγου
και όχι των υπερβάσεων με φωνές, με έναν τρόπο που βλέπουμε σήμερα στο δημόσιο λόγο πολλές φορές να μας κάνει να αποστρεφόμαστε. Είτε την οθόνη, και μιλάω εγώ ως δημοσιογράφος, πολλές φορές και εγώ βρίσκομαι σε δύσκολη θέση να απολογούμε για το επάγγελμα το οποίο μου επιτρέπει να σιτίζομαι. Δυστυχώς. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος είναι ο φορέας της υπιότητας, της δημοκρατικής συνεννόησης, και αν μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να υπάρχει και μία συναπόφαση όσο δυνατόν πιο πολύ συνεκτική στα όρια της ομοφωνίας, και γιατί όχι και ομόφωνη. Ήθελα να κάνω αυτό το συγκερασμό των πλεονεκτημάτων και των προτιμάτων του Γιάννη Παπαδόπουλου εδώ ενώπιόν σας, διότι δεν βλέπουμε και στον πολιτικό στίβο και στο δημοσιογραφικό χώρο και γενικότερα σε αυτό που λέγεται δημόσιος διάλογος πλέον να εφίσταται διάλογος με ένα τέτοιο τρόπο. Στο Πολύκαστρο, εξαιτίας του Γιάννη, σε ό,τι έχει να κάνει με τα ποντιακά, για να μην παρεξηγηθώ, είχαμε αυτή τη δυνατότητα να υπάρξει αυτή η ένεση της δημοκρατικής αναφοράς, του ήπιου λόγου. Υπό την έννοια αυτή, επιτρέψτε μου να συγχαρώ τους οργανωτές και εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ για να παραβρεθείτε στην δίκαιη τιμητική στο πρόσωπο του Γιάννη, ο οποίος ήταν ένας γιος. Τον πατέρα του δεν τον γνώρισα. Γνώρισα όμως την ερήτημο σχορεμένη μητέρα του. Θυμάμαι ένα βράδυ, και θα κλείσω με αυτό, με μια ωραία στιγμή, που ήμασταν εδώ, λίγο πιο πάνω, αν θυμάμαι καλά, στη γειτονιά που έμενε, ο Γιάννης, και είδαμε τη μαμά του, μιλήσαμε ποντιακά και μου είπε «Είμαι Ασοκυρέτς, το χωριό Χορήγη Κιλκής, και από τότε κάθε φορά που πηγαίνω σε αυτό το χωριό θυμάμαι τη μάνα του Γιάννη, τη σχορεμένη, εκείνο το βράδυ, Γιάννη, που της μιλήσαμε, που σηκώθηκε με τη ρόμπα να μας υποδεχτεί στα ποντιακά, τη θεία, και εκεί κατάλαβα ότι ο Γιάννης με τον αδερφό του τον Ανδρέα και με την οικογένειά του και τον Δημητράκη τον Παπαδόπουλο, ο οποίος συνεχίζει επάξια σήμερα, είναι μια οικογένεια την οποία αξίζει πραγματικά να την τιμά κανείς. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γεωργιάδη. Στην παιδεία τώρα, με τον κύριο Κωνσταντίνο Ραμπίδη, συνταξιούχο δάσκαλο, πρώην Διευθυντή Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Νομού Κιλκής και πρώην Σχολικό Σύμβουλο Πρώτης και Δεύτερης Εκπαιδευτικής Περιφέρειας Κιλκής. Κύριε Ραμπίδη, από τη δική σας ματιά, ποια είναι η συμβολή του Γιάννη στη μετάδοση της ιστορικής μνήμης και των αξιών στις νεότερες γενιές και πώς θα το περιγράφατε ως άνθρωπο των αξιών? Καλησπέρα σε όλους. Είναι τιμή και χαρά που βρίσκουμε ανάμεσα σε όλους τους συνομιλητές εδώ, στο πάνελ, για την εκδήλωση αυτήν για να τιμηθεί ο Γιάννης ο Παπαδόπουλος. Με τον Γιάννη συναντηθήκαμε σε 3 σταθμούς και συνταξιδέψαμε μαζί. Ο πρώτος σταθμός ήταν ο σταθμός της πολιτικής και του συνδικαλισμού, κυρίως του συνδικαλισμού. Εκεί πρωτογνώρισα τον Γιάννη. Είμαστε από τα ιδρυτικά μέλη του παραρτήματος της Πανελλήνιας Αγωνιστικής Συνδικαλιστικής Κίνησης Δασκάλων Κιλκής. Τι μου έμεινε από αυτό το ταξίδι με τον Γιάννη? Σε αυτό το ταξίδι με τον Γιάννη, η ανιδιοτέλεια. Δεν εντάχθηκε στον συνδικαλισμό ο Γιάννης για να πάρει, αλλά εντάχθηκε για να δώσει. Η ακεραιότητά του, η δημοκρατικότητά του. Και αυτό που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι συνήθως αυτό συμβαίνει, ξέρετε, σε αυτά τα όργανα του συνδικαλισμού, να δημιουργούνται κλίκες. Ο Γιάννης δεν μπήκε σε καμία κλίκα.
γιατί πίστευε βαθιά ότι η κλίκα διαλύει το όργανο και δεν τον συνθέτει, το αποσυνθέτει. Δηλαδή δεν λειτουργεί συνθετικά, αλλά αποσυνθετικά. Το τελευταίο που μου είχε μείνει επίσης από αυτό το ταξίδι ήταν ότι η ψήφο του δεν είχε να κάνει ούτε με φιλίες, ούτε με παρέες, ούτε με ομάδες. Είχε να κάνει μόνο με την αξιοσύνη. Ο Γιάννης ψήφιζε αυτόν που πίστευε ότι αξίζει να προχωρήσει αυτά που, εν πάση περιπτώσει, βάζαμε μπροστά για να προχωρήσουν. Αυτά ήταν αυτά που μου έμειναν από αυτό το ταξίδι από τον Γιάννη. Το δεύτερο και μεγαλύτερο ταξίδι ήταν αυτό στην εκπαίδευση, στον χώρο της εκπαίδευσης. Ως διευθυντής εκπαίδευσης συνεργαστήκαμε αρκετά χρόνια με τον Γιάννη. Η αξιοσύνη του δεν αποτυπωνόταν σε μεταπτυχιακούς και διδακτορικούς τίτλους. Και για να μην παρεξηγηθώ, δεν παραγνωρίζω την αξία αυτών των τίτλων, αλλά δεν είναι επαρκής για να αποτυπώσουν την αξιοσύνη σε οποιοδήποτε χώρο επιστημονικό. Ο Γιάννης είχε έμφυτη την διοικητική ικανότητα, γιατί από εκεί τον γνώρισε καλύτερα, και αυτήν την απογείωσε πραγματικά ως διευθυντής του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Αξιούπολης. Ήταν από τα σχολεία που στην διεύθυνση δεν έφταναν ποτέ παράπονα είτε από γονείς είτε από εκπαιδευτικούς. Αυτό σήμαινε ότι η διαχείριση όλων των προβλημάτων ολοκληρωνόταν στο επίπεδο της σχολικής μονάδας. Όσο δηλαδή τα προβλήματα δεν φτάνουν στην διεύθυνση, αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο δείχνει ότι ο διευθυντής, ο υπεύθυνος, κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά του. Κατάφερε ο Γιάννης όλα τα θέματα που προέκυπταν σε επίπεδο σχολικής μονάδας να τελειώνουν εκεί και να μην φτάνουν στη διεύθυνση. Βέβαια ενοχλούσε όμως τη διεύθυνση. Σε τι? Στο να μην έχει κενά το σχολείο του. Εκεί ήταν απαιτητικός. Εκεί τον συναντούσα σκληρό το Γιάννη. Για πρώτη φορά που τον έβλεπα σκληρό. Αλλού δεν ήταν σκληρός, ήταν πολύ ήπιος. Όταν όμως του έλειπε κάποιος δάσκαλος, ήταν πολύ απαιτητικός. Και δεν έφευγε με υπόσχεση, έφευγε ότι ο δάσκαλος θα πάει την άλλη μέρα εκεί. Αν δεν πήγαινε εκεί, ο Γιάννης ξανά ήταν στο γραφείο. Για να αναπληρωθεί οπωσδήποτε το κενό. Ως δάσκαλος, θα πω κάτι που πραγματικά είναι το κριτήριο, όχι μόνο βέβαια για το επάγγελμα του δασκάλου, αλλά και για πολλά άλλα επαγγέλματα. Το βασικό κριτήριο για να... Κάποτε το είχε πει ένας μεγάλος σύγχρονος δάσκαλος, δεν έχει σημασία να αναφέρω το όνομά του, αλλά ότι το ρώτησα σε ένα συνέδριο. Πείτε μας, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του καλού δασκάλου? Και η απάντησή του, να είναι καλός άνθρωπος. Αυτό είναι στοιχείο του Γιάννη. Ο Γιάννης είναι καλός άνθρωπος. Το τρίτο ταξίδι, ο τρίτος σταθμός στο οποίο ανεβήκαμε μαζί με τον Γιάννη ήταν ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Ποντίων Εκπαιδευτικών. Ο πρόεδρος του, είμαι από τα ιδρυτικά μέλη του Πανελληνίου Συνδέσμου Ποντίων Εκπαιδευτικών και ο πρόεδρος του, ο Αντώνης ο Παυλίδης, μου λέει πρέπει να βρούμε και εκεί στο Κιλκής ένα πυρήνα για να δουλέψουμε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται για την διατήρηση της ποντιακής διαλέκτου. Εμένα αμέσως στο μυαλό μου ήρθε ο Γιάννης, γιατί γνώριζε την αργωτικότητά του, τη μεθοδικότητά του, την δουλειά του, την αγάπη του για τον ποντιακό ελληνισμό και για την ποντιακή διάλεκτο και τη διατήρησή της. Ο Γιάννης με δικαίωσε απόλυτα. Κατάφερε να
πάρει την πιστοποίηση του εκπαιδευτή της ποντιακής διαλέκτου και να διδάξει. Κάτι που με ξεπέρασε και βέβαια αυτή ήταν μια αδυναμία προσωπική, όχι τόσο στην διδακτική, αλλά όσο στην γλώσσα. Γιατί εγώ είχα ατυχία ή τύχη, μπορεί να το δούμε και από τις δύο πλευρές του, ότι γεννήθηκε και μεγάλωσα σε ένα χωριό που ήταν όλο θρακιώτες και έτσι τα βιώματά μου ήταν θρακιώτικα και δεν μπόρεσα να καλλιεργήσω καλά την ποντιακή διάλεκτο. Ναι. Αυτά, για να μην κουράζουμε, αυτά ήταν τα 3 ταξίδια με τον Γιάννη τον Παπαδόπουλο και ως επίλογο θα έλεγα ότι νιώθω πως ο Γιάννης με κάνει περήφανο για την ποντιακή μου καταγωγή. Ο Γιάννης με έκανε να νιώθω περήφανος για την ποντιακή μου καταγωγή. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε, κύριε Ραμπίδη. Και τώρα περνάμε στο χώρο των θεσμών και της νομικής και έχουμε τον κύριο Λάζαρο Παυλίδη, πρώην πρόεδρο των Ακριτών Πολυκάστρου και δικηγόρο στο Δήμο Πνοεωνίας. Πείτε μας, κύριε Παυλίδη, πώς θα χαρακτηρίζατε τη στάση του Γιάννη στη θεσμική συνεργασία και πώς στέκεται ως άνθρωπος στις δύσκολες στιγμές? Ακούγεται? Λοιπόν, η σχέση μου με τον Γιάννη είναι ομόκεντροι κύκλοι που χαράχτηκαν σε διαφορετικές εποχές. Το γνώρισα ως δάσκαλο, εγώ όντας μαθητής, τη δεκαετία του 1980. Τη χρυσή δεκαετία που μεταμόρφωσε το σύλλογό μας δίνοντάς του νέα πνοή και δυναμική, εγώ απουσίαζα για σπουδές εντός και εκτός Ελλάδος και δεν παρακολούθησα την εξέλιξη των Ακριτών. Ξανασυναντηθήκαμε 3 δεκαετίες μετά, όταν επαναπατρίστηκα το 2007 και τότε τον ξαναγνώρισα ως δάσκαλο σε ένα τελείως διαφορετικό πεδίο. Κλήθηκα να συνεχίσω το έργο του και δεν ένιωσα στιγμή ότι η σκιά του βάρινε από πάνω μου, γιατί ο ίδιος δεν μ' άφησε ποτέ να το νιώσω. Αν η συνεισφορά του υπήρξε κέρια για την εξέλιξη του Συλλόγου από τα τέλη του 1990 ως την πρώτη δεκαετία του 2000, θα σταθώ εγώ περισσότερο στην κληρονομιά που αφήνει και στο στίγμα του. Ως γνήσιος παιδαγωγός, περιέβαλε με αγάπη τα μέλη του Συλλόγου από το μικρότερο στο μεγαλύτερο. Με ακόρεστη όρεξη και πείσμα να υλοποιήσει ό,τι του πρότειναν και ό,τι ο ίδιος οραματιζόταν. Εγώ, που είμαι φύση χαμηλών τόνων, όταν κλήθηκα να τον διαδεχθώ στην προεδρία του Συλλόγου, κάθε φορά που έβλεπα στην οθόνη του κινητού μου ότι με έπαιρνε τηλέφωνο, νόμιζα ότι μου χτυπούσε ανεμοστρόβιλος. Τον θυμάμαι πάντα με μια ασύλληπτη για μένα ενέργεια να συμμετέχει, πότε στην πορεία την ημέρα μνήμης της ποντιακής γενοκτονίας, να ανοίγει πόρτες από τα σπιτικά στα χωριά της περιοχής μας, λέγοντας τα κάλαντα σε πολικές θερμοκρασίες, να στείνει τραπέζια στο ποντιακό Πανοήρ κάθε καλοκαίρι, να κουβαλάει αλεύρια στο σπίτι του Πόντου για την Παρασκευή Εδεσμάτων, να ξενυχτάει μαζί μου παρέα βράδια στο γραφείο, στο σπίτι του Πόντου, κάνοντας απολογισμούς και γράφοντας δελτία τύπου. Το πλέον χαρακτηριστικό στοιχείο του Γιάννη είναι η πατρική στοργή με την οποία αγκαλιάζει τα νεαρά μέλη του Συλλόγου και την οποία ένιωσα κι εγώ, γιατί ένιωθα μέλος της οικογένειάς του. Μπροστά στον απόλυτο και διαπραγμάτευτο στόχο της εύρυθμης λειτουργίας του Συλλόγου, των τμήματων, της ειρηνικής συνύπαρξης των μελών μας, έπνιγε κάθε προσωπική του διαφορά και έρηδα και έβαζε τα πάντα στην άκρη. Και ο μεγάλος άνδρας εκεί φαίνεται, στο ότι δεν αφήνει τα πάθη του να θολώσουν το όραμά του. Τον λύγιζαν μόνο οι απώλειες, πολλές από τις οποίες τις ζήσαμε και μαζί. Ακόμη και μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο, μπορεί κάποιες φορές να πληγώθηκε από νεότερους που σαν παιδιά τον αμφισβητούσαν και σκέφτονταν παρορμητικά, όμως στήριζε πάντα τις αποφάσεις μας σαν πραγματικός δάσκαλος και πατέρας, γιατί αναγνώριζε ότι τα ηνία του Συλλόγου έπρεπε να περάσουν στη γενιά που ακολουθεί. Σχολιάστηκε και κρίθηκε όσο κανείς, γιατί η παρουσία του είναι τόσο πληθωρική που δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητη. Εκεί που άλλοι έβλεπαν την παρέμβαση του Γιάννη, εγώ έβλεπα το ενδιαφέρον και την ανησυχία του. Στις πολλές φορές συντηρητικές ίσως επιλογές του, εγώ διέκρινα τη σιγουριά της εμπειρίας του. Για μένα αυτή η αγάπη για το σύλλογό μας, η ανιδιοτέλεια, η άνεφόρον προσφορά και η μεγάλη αγκαλιά για όλα τα μέλη και για όλες τις διοικήσεις του συλλόγου μας είναι η προστιθέμενη αξία που ο Γιάννης έφερε στους Ακρίτες. Στους επικριτές του δεν γονάτισε, αλλά παρουσίασε ένα σύλλογο ακόμη μεγαλύτερο και λαμπρότερο.
Τους συνεργάτες του δεν τους επισκίασε, αλλά τους έβγαλε πρώτους στη σκηνή. Τους ακρίτες δεν τους υπηρέτησε από μια καρέκλα, αλλά τους έβαλε στην καρδιά του. Αυτό αναγνωρίζω και εγώ και όλοι μας σήμερα στο Γιάννη και τον τιμούμε. Τη συνεχή παρουσία του στον κόσμο των ακριτών, μέσα από τον αδιάκοπο αγώνα του, με σκληρή δουλειά που συνεχίζεται μέχρι σήμερα, ανεξάρτητα από τίτλους και αξιώματα, και η οποία δεν έχει γραμμή τερματισμού, γιατί πολύ απλά είναι η ζωή του. Με τον κύκλο, με τον κύριο Παύλο Μιχαηλά, κάτοικο Αραδίπου, Κύπρου, χορευτή και χοροδιδάσκαλο παραδοσιακών χορών και επιχειρηματία ασφαλιστικής εταιρείας. Έναν άνθρωπο που άφησε για λίγο το ρυθμό της Κύπρου για να είναι απόψε εδώ μαζί μας. Πείτε μας λοιπόν, πώς στήριξε ο Γιάννης την παράδοση μέσα από τον πολιτισμό και πώς είναι στην καθημερινότητα ως άνθρωπος. Δεν θα μπω σε χαιρετισμούς, γιατί η ημέρα σήμερα είναι για να τιμήσουμε τον αγαπητό τον φίλο τον Γιάννη. Το Γιάννη τον είχα γνωρίσει ένα βράδυ του 1999 σε μια εκδήλωση στα Σεβαστιανά, όπου ένας φίλος χοροδιδάσκαλος, τον οποίον εμπιστευόμουν, μου τον είχε παρουσιάσει ως έναν πρόεδρο ενός συλλόγου που ενδιαφερόταν να έρθει στην Κύπρο. Να πω ότι τέτοιες παρουσιάσεις είχα πάρα πολλές εκείνη την περίοδο από διάφορους προέδρους ή από διάφορους άλλους που ενδιαφέρονταν να έρθουν στην Κύπρο για μια φιλοξενία ή για μια τουριστική επίσκεψη, αλλά η πρώτη μου κουβέντα με τον Γιάννη είχα αντιληφθεί ότι πρόκειται για έναν συμπαγήν άνθρωπον, προγραμματισμένων, δομημένων, ο οποίος ήξερε τι ήθελε από την επίσκεψη αυτή στην Κύπρο και μου είχε καταθέσει σε 1-2 λεπτά ποιος ήταν ο στόχος του να έρθει στην Κύπρο. Δώσαμε ξανά ραντεβού τις υπόλοιπες μέρες και είχαμε συμφωνήσει ότι θα προσπαθούσα να βρω έναν σύλλογο για να τον βοηθήσει, γιατί ο δικός μου σύλλογος ήδη ήταν διδημοποιημένος με 3 άλλους συλλόγους στην Ελλάδα. Οπότε βρήκα την ευκαιρία με τον αγαπητό τον Γιώργο τον Θεοδούλου, που έχουμε μια αδελφική σχέση, και μέσα από τον σύνομο του τον Γιώργο, που είχαν ένα σύλλογο κοντά στον δικό μου, που είχαμε πολύ καλή σχέση, και αυτοί είχαν έναν σύλλογο που είχε πολύ κοινά, γιατί είναι σύλλογος περιχώρων εκεί στη Λάρνακα, και έτσι κάναμε την επικοινωνία για να φιλοξενηθεί στην Κύπρο ο σύλλογος του Πολυκάστρου. Να πω ότι μέχρι τότε εγώ δεν είχα επισκεφτεί ποτέ το Πολύκαστρο, και από τότε που γνώρισα τον Γιάννη, ο οποίος ουσιαστικά ήταν ένας μαέστρος μιας ορχήστρας, γιατί έβλεπα τον Γιάννη, αλλά πάντα γύρω του έβλεπα και μου παρουσίαζε και δεν επισκίαζε, όπως είπαν και οι άλλοι, μια εκλεκτή ομάδα, οι οποίοι ακτινοβολούσαν την ίδια ενέργεια και την ίδια γλώσσα που ακτινοβολούσε και ο Γιάννης. Οπότε έγινε αυτή η διδημοποίηση, η επίσκεψη, η διδημοποίηση με το Σύλλογο των Αδελφών στην Κύπρο. Μάλιστα αυτή συνεχίστηκε, και εδώ είναι που θέλω να καταθέσω ότι ενώ μέχρι εκείνη την περίοδο πολύ λίγες ήταν επισκέψεις ποντιακών συλλόγων στην Κύπρο, περισσότερο προτιμούσαμε νησιώτικα, υπηρώτικα, ήχους που ήταν πιο κοντά στην τηλεόραση που κατέφθαναν στο νησί μας. Αυτή η επιθυμία του Γιάννη και του Συμβουλίου του Συνάμα να έρχονται στην Κύπρο ανά 2 περίπου χρόνια ήταν αυτή που έφερε το ποντιακό στοιχείο να γνωριστεί, ειδικά με την περιοχή της Λάρνακας, από όπου καταγόμασταν, διότι κάθε Πάσχα, κάθε δεύτερο Πάσχα έδιναν μια σωρία από εκδηλώσεις σε όλη την Κύπρο. Και ξαφνικά, εκεί που δεν ξέραμε τι ήταν Πόντος, αν και ο Πόντος έχει το ίδιο σχήμα με την Κύπρο, αν το σκεφτούμε, αν το δούμε πάνω στο χάρτη, ήταν ένα νέο στοιχείο, ενδιαφέρον στοιχείο, που το φέραμε και το βάλαμε
πάνω στο χάρτη της επίσκεψης στην Κύπρο. Από τότε αρκετά σωματεία άρχισαν να ζητούν περισσότερες πληροφορίες και για τον Σύλλογο, αλλά και για το ποντιακό στοιχείο. Αυτό είναι μια κατάθεση που μπορώ να επιβεβαιώσω ότι οφείλεται στο Γιάννη, γιατί κάποιες φορές στην ιστορία ένας άνθρωπος μπορεί να ανοίξει ή να κλείσει, όπως ξέρουμε, μια πόρτα για κάτι καινούριο. Έτσι, μέσα από αυτόν που ακτινοβολούσε ο Γιάννης, έγινε αυτή η πρώτη φάση. Επιπλέον όμως, ο αγαπητός Γιάννης, επειδή ήταν στη Θεσσαλονίκη και την δεκαετία του 90 οι Κύπροι γενικά μέχρι τότε σπούδαζαν στην Αθήνα. Άρχισαν δειλά-δειλά οι πρώτοι σπουδαστές της Κύπρου να έρχονται στη Θεσσαλονίκη. Οπότε, επειδή εμείς ήμασταν σε διάφορα χωριά που διδάσκαμε, οι γονείς δεν ήξεραν κάποιους τότε, οπότε έλεγαν «Παύλε, Γιώργο, πάντα παιδιά μας να σπουδάσουν στη Θεσσαλονίκη. Ξέρουμε κανένα?» Φυσικά ξέρουμε. Ξέρουμε τον Γιάννη. Πάρτε αυτόν το τηλέφωνο, πείτε του ότι μας τόσε ο Παύλος, μας τόσε ο Γιώργος, μας τόσε κάποιος από τους φίλους από την Κύπρο και θέλουμε βοήθεια, διαμερίσματα και διάφορα. Ο Γιάννης ήταν ένας από αυτούς που πρώτος έτρεχε να βοηθήσει αυτές τις οικογένειες. Επιπλέον, κάθε επίσκεψη που κάναμε στην Ελλάδα εμείς, ο Γιάννης έστελνε πρόσκληση εφόσον είχαν εκδηλώσεις, γενικά το Πολύκαστρο είχε εκδηλώσεις, είτε ήταν το φεστιβάλ είτε οτιδήποτε, έπρεπε να περάσουμε με το ζόρι, έστω μια επίσκεψη να μας κεράσουν, να τους γνωρίσουμε ή και άλλες ομάδες να γνωριστούν ή να συμμετέχουμε στο φεστιβάλ. Εγώ είχα την ευκαιρία με δικές μου ομάδες, πέρα από τον Γιώργο που έρχεται πιο πολλές φορές, να συμμετέχω εδώ στο φεστιβάλ και τα παιδιά μέχρι σήμερα, όταν είναι μεγάλοι φυσικά, όταν μαζευτούμε, ειδικά τα παιδιά από τα Λεύκαρα Γιάννη, έχουν ακόμα τις φωτογραφίες, γιατί ίσως να ήταν η πρώτη εκδήλωση στη ζωή τους που έμεινα ξύπνη μέχρι το πρωί. Έτσι θεωρώ ότι και από αυτά που ακούω, γιατί δεν ελπίζω ότι θα ήταν διαφορετικά ουσιαστικά, ότι ο Γιάννης, εφόσον ήταν τόσο συμπαγής, ήταν ένας δομημένος εργατικός και είχε πάντα το στόχο του τι ήθελε να κάνει, δεν θα μπορούσε να έχει διαφορετικά σχόλια σήμερα. Είχα πληροφορηθεί για το νέο κίνημα από το Γιάννη που γινόταν με τα ποντιακά και είχα πληροφορηθεί, Γιώργο, από το Γιάννη τότε και είχε τις διάφορες ανησυχίες του και μιλούσαμε κάποτε με το θέμα της καινούργιας κατάστασης των ποντιακών σωματείων. Οπότε, αντιλαμβανόμενος τι γινόταν και ποιες ήταν οι σκέψεις του, είχα καταλάβει ότι δεν είναι αυτός ο επιφανειακός πρόεδρος ή ενδιαφερόμενος για την παράδοση, αλλά ένας βαθύς γνώστης και ένας στοχαστής για το πού πρέπει να οδηγηθεί πολιτιστικά μια ομάδα ή η ομάδα των ποντιακών σωματείων για να αναδειχθεί και να φτάσει στο επίπεδο που πρέπει. Τα υπόλοιπα νομίζω τα είπαν οι άλλοι συναδέλφοι για το τι είναι ο Γιάννης για τα πολιτιστικά. Τώρα, όσον αφορά τον Γιάννη σαν άνθρωπο, παρόλο ότι έχω πει ένα μέρος ότι ήταν αυτός που βοήθησε αρκετούς φοιτητές, έστω με ένα τηλεφώνημα και να ηρεμήσουν αρκετοί γονείς, ήταν αυτός που όταν μάθαινε ότι είμαστε Θεσσαλονίκη, δεν το σκεφτόταν, θα έπαιρνε το αυτοκίνητο του 50-100 χιλιόμετρα να έρθει, να μας βρει με το ζόρι, να μας κεράσει, να μας δώσει τους χαιρετισμούς από όλους από το χωριό, να μας προσκαλέσει στο χωριό. Και αυτό ήταν ακόμα ένας λόγος που μας έφερνε πιο κοντά, όχι μόνο στο Γιάννη, όχι μόνο στην ομάδα του, αλλά και στο χωριό. Θεωρώ ότι ο Γιάννης εμένα προσωπικά με έβαλε να σκεφτώ ότι εφόσον ασχολούμαι με τα πολιτιστικά, θα πρέπει
να αλλάξω ίσως τον τρόπο σκέψεως μου, γιατί όταν ζεις μέσα δεν είσαι από πάνω για να βλέπεις τι γίνεται, δεν είσαι pen-up για να βλέπεις τι γίνεται, απλά κολυμπάς γύρω-γύρω και καταλαβαίνεις. Γνωρίζοντας τον Γιάννη, επαναξιολόγησα και εγώ κάποια πράγματα και προσπάθησα λίγο να του μοιάσω, δεν ξέρω αν τα κατάφερα ή όχι, αλλά θεωρώ ότι ο Γιάννης ήταν και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος επηρέασε και επηρεάζει, συνεχίζει να επηρεάζει τους γύρω του, όχι μόνο με την ανθρωπιά του, αλλά και με τη δραστηριότητά του.